Η αντίστροφη μέτρηση για την εκδίωξη του Στέφανου Κασελάκη από την Προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ έχει ξεκινήσει ήδη από τη στιγμή που τον άδειασε ο πιο στενός του σύμμαχος μέχρι τώρα μέσα στο κόμμα και ο τέος Υπουργός Εθνικής Άμυνας, επίτιμος ΑΓΕΘΑ και ναύαρχος εν αποστρατεία Ευάγγελος Αποστολάκης. Η αποχώρηση του από την Προεδρία του κόμματος θα γίνει είτε με το καλό είτε με το κακό για να εκλεγεί νέα ηγεσία. Άλλωστε, τα πεπραγμένα του Στέφανου Κασελάκη και κυρίως τα αποτελέσματα που έφεραν δεν αφήνουν καμιά αμφιβολία ότι δεν κάνει για την ηγεσία ενός ελληνικού πολιτικού κόμματος, το οποίο μάλιστα φιλοδοξεί να κυβερνήσει όπως είχε κάνει στο πρόσφατο παρελθόν. Αυτό φαίνεται το έχει καταλάβει και ο ίδιος αμέσως μετά το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, όταν με μία παραπέουσα Νέα Δημοκρατία που είχε χάσει πάνω από 1 εκατομμύριο ψήφους, κατόρθωσε και ο ίδιος ως αντιπολίτευση να χάσει και αυτός 400.000 ψήφους. Για τους ίδιους λόγους βέβαια κλονίζεται και η προεδρία του Νίκου Ανδρουλάκη στο ΠΑΣΟΚ, αλλά το πρόβλημα αυτή τη στιγμή στον ΣΥΡΙΖΑ είναι ακόμα βαθύτερο και απαιτεί άμεση λύση. Αυτή τη στιγμή σχεδόν άπαντες στον ΣΥΡΙΖΑ είναι εναντίον του, ενώ κανείς δεν μπορεί να τους συγχωρέσει ότι άφησε υπονοούμενο για τον προηγούμενο πρόεδρο του κόμματος και πρώην πρωθυπουργό, τον Αλέξη Τσίπρα, ότι ήταν λήπτης μαύρου χρήματος. Προφανώς εννοούσε χορηγίες επιχειρηματιών. Αλλά έσπευσε αμέσως ο Ευάγγελος Αποστολάκης, ο οποίος θεωρούνταν και ο πατέρας της υποψηφιότητας με την οποία κέρδισε την προεδρία του ΣΥΡΙΖΑ, να τον αποδομήσει λέγοντας χαρακτηριστικά «Ξέρετε κάποιο κόμμα που να μην λαμβάνει μαύρα χρήματα». Σήμερα ο Στέφανος Κασελάκης επανήλθε με νέες δηλώσεις περί μαύρου χρήματος λέγοντας «Αν θέλουν κάποιοι στον ΣΥΡΙΖΑ μαύρο χρήμα να εκλέξουν άλλο πρόεδρο». Τι σημαίνει αυτό? Ότι ετοιμάζεται να οδηγήσει το κόμμα σε εσωκομματικές εκλογές για την ανάδειξη νέας ηγεσίας και γνωρίζει εκ των προτέρων ότι θα χάσει και ήδη θέλει να αιτιολογήσει την ήττα που θα έρθει ότι θα οφείλεται στην επιλογή των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ να υπάρχει παροχή μαύρου χρήματος. Ο Στέφανος Κασελάκης έκανε έμεση αναφορά στο κλείσιμο της εφημερίδας Αυγή, αφήνοντας να εννοηθεί ότι ήταν μονόδρομος. Όλα αυτά δείχνουν ότι πολύ σύντομα θα υπάρξει διαδικασία για εκλογή από τη βάση νέου προέδρου του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Αν δεν το πράξει τότε ο Στέφανος Κασελάκης θα είναι μόνος εναντίον όλων, που σημαίνει ότι όπως και αν το δει κανείς δεν θα μπορέσει να συνεχίσει να είναι πρόεδρος. Σημειώνεται ότι οι Διονύσης Τεμπονέρας, Αντώνης Κοτσακάς και Χάρης Τσιόκας ανακοίνωσαν σήμερα Τετάρτη 26 Έκτου την παραίτησή τους από τα κομματικά όργανα του ΣΥΡΙΖΑ, όχι όμως και από το κόμμα. Η παραίτησή τους γίνεται από το οργανωτικό σκέλος για λόγους διολίσθησης σε έναν άνευ όρων εξουσιοδοτισμό, για λόγους δηλαδή διαμαρτυρίας, όπως ξεκαθαρίζουν οι υπογράφοντες, παραμένοντας ωστόσο στις γραμμές του κόμματος. Όλοι στο κόμμα περίμεναν πάρα πολλά από τον Στέφανο Κασελάκη και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο αυτή τη στιγμή έχουν μία εξίσου μεγάλη απογοήτευση. Ίσως είχαν πολύ μεγάλες απαιτήσεις από έναν άνθρωπο με μηδενικές πολιτικές γνώσεις, ο οποίος ήξερε κυρίως να διαχειρίζεται άριστα την εικόνα του.